Πάμε τώρα να δούμε και να συζητήσουμε, όπως είπαμε λίγη ώρα νωρίτερα, με τον υποψήφιο Περιφερειακό Σύμβουλο, με την παράταξη Νέα Περιφερειακή Αναγέννηση, με επικεφαλής τον Ενεργεία Περιφερειάρχη και εκ νέου υποψήφιο Χρήστο Μέτιο, τον κύριο Παύλο Ζησίμου, τον οποίο καλησπερίζουμε για μια ακόμη φορά στο στούντιο. Τι κάνετε, κύριε Ζησίμου? Καλησπέρα και πάλι. Είμαι πάρα πολύ καλά. Είμαστε στην τελική ευθεία. Είμαστε πολύ δυνατοί. Πώς πάει ο αγώνας? Εξαιρετικά. Νομίζω πηγαίνει εξαιρετικά. Έχετε κάποια καινοτομία γενικότερα στον προεκλογικό αγώνα? Ελάτε. Κοιτάξτε, δεν είναι ακριβώς καινοτομία. Είναι περισσότερο κάτι συμβολικό. Ακριβώς. Επειδή σκέφτηκα, είχα δύο παραμέτρους. Η μία είναι η περιβαλλοντολογική επιβάρυνση που προκαλούμε με τα ψηφοδέλτια και τους φακέλους. Μάλιστα. Το δεύτερο ήταν. Καρτούλες. Μικρότερο. Και όλα αυτά. Και αυτό. Μικρότερο, αυτά. Μικρότερη ζημιά. Το δεύτερο ήταν η ζημιά που έγινε με τη φωτιά στον Εύρο και όχι μόνο, και στην Καβάλα και αλλού. Όλα αυτά, με όλα αυτά ορμόμενος λοιπόν, συμβολικά μέσα στους φακέλους με τα ψηφοδέλτια, που είναι αναγκαίο κακό, βάλαμε και ένα σακουλάκι με σπόρους, συμβολικά ελληνικά βιολογικούς σπόρους από βασιλικό, αγιορείτικο βασιλικό και λεβάντα, και περιμένουμε και από τους συμπολίτες μας να τους φυτέψουν κιόλας για να ανθίσει η περιοχή μας. Περνάτε το μήνυμα δεν λοιπόν. Δεν θα γυρνάτε όμως στα σπίτια να βλέπετε ποιοι έχουν βασιλικό και λεβάντα. Φυσικά και θα γυρνάμε. Σε όλη την περιφερειακή ενότητα. Σε όλη την περιφερειακή ενότητα. Θα γυρίσουμε και θα ελέγξουμε. Προλάβατε, την οργώσατε εντός εισαγωγικών το όλο τον νομό? Εύκολη, δύσκολη διαδικασία, τι γίνεται? Εγώ ως λίγο παλαιότερος, γιατί είχα συμμετοχή και στις νομαρχιακές εκλογές του 6 και του 10, αλλά και του 10 και του 14, τότε η αλήθεια ήταν ότι ο εκλογικός αγώνας ήταν περίπου για εμένα 5 με 6 μήνες, τώρα περιορίστηκε στις 45 μέρες. Νομίζω όμως ότι έκανα αρκετά καλή δουλειά. Αν είχα λίγες μέρες ακόμα, θα έκανα ακόμα καλύτερη. Μάλιστα. Φαντάζομαι αυτό που σας ρωτούν είναι από εδώ και πέρα, λίγο πριν τις εκλογές, γιατί να ψηφίσουμε Μέτριο και γιατί να ψηφίσουμε εσάς, δεν είναι? Κοιτάξτε. Για αυτοί οι οποίοι είναι ένα ερώτημα, φυσικά. Και οι οποίοι φυσικά θα πούν τώρα είμαστε από τη μία Μέτριος Νέα Δημοκρατία. Τώρα εντάξει, ο αντάρτης ή τέλος πάντων αυτός ο οποίος δεν ακολουθεί τη γραμμή της Νέας Δημοκρατίας και είναι κάτι άλλο. Εντάξει, αντάρτης δεν ξέρω αν νοείται ακριβώς όπως το εννοείται, διότι από ό,τι άκουσα πριν και από τα σχόλια που ήταν απευθείας απέναντι στον Πρωθυπουργό, σημαίνει ότι ή τελικά αυτό που θέλουν να πούνε το λεγόμενο Νέα Δημοκρατία με άλλη μορφή, ή ότι είναι μαζί και ο Πρωθυπουργός και κάποια στελέχη της παράταξης κτλ. Φαίνεται ότι αυτό ξεκαθαρίζει, διότι δημόσια να κατηγορείς μία μέρα πριν τις εκλογές ευθέως τον ίδιο τον Πρωθυπουργό, νομίζω ότι δηλώνει ακριβώς ποιες είναι οι υποθέσεις. Ασκείται όμως μια κριτική αυστηρή στη διοίκηση του Χρήστου Μέτριου για διάφορα θέματα. Άλλο η διοίκηση της τετραετίας που μας πέρασε, κύριε Ζησίμου, έτσι. Ναι. Και δεν μιλάω κυρίως για τα ακραία φαινόμενα τα οποία μας έπληξαν την περιφέρεια, γιατί εμπλέκονται και άλλοι φορείς, εμπλέκεται και η πολιτική προστασία και πολλοί άλλοι. Μιλάμε για τα 4 τελευταία χρόνια, για το τι έγινε. Αυτό το οποίο ανακοίνωσε προεκλογικά ο κύριος Μέτριος είναι ότι έρχεται η επόμενη περίοδος ΕΣΠΑ με ενισχυμένο το χρηματοδοτικό εργαλείο σε υποδομές, κοινωνική πολιτική, υγεία, παιδεία και όλα τα σχετικά. Ωραία. Εγώ θα ήθελα να σας πω το εξής, ότι την προηγούμενη τετραετία, ναι, 400 εκατομμύρια ευρώ διατέθηκαν από την μέσω προγραμμάτων, από την περιφέρεια, από την περιφέρεια ως διοίκηση, στην περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, στις 5 περιφερειακές ενότητες. Την επόμενη πενταετία θα διατεθούν 800 εκατομμύρια. Το πρόβλημα, θα έλεγα εγώ, είναι, και γι' αυτό φυσικά δεν φταίνε οι πολίτες, είναι η διαφήμιση όλων αυτών. Το επικοινωνιακό, κατά πόσο το επικοινωνεί η διοίκηση γενικότερα. Βεβαίως. Άρα λοιπόν μπορεί στην επικοινωνία να είχαμε. Να υστερούσαμε. Ναι. Καλά το είπατε. Μάλιστα. Αλλά στην ουσία νομίζω ήμασταν εκεί. Και αυτό μπορώ να σας το πω εγώ. Οι δημότες μάθανε ότι υπάρχουν έργα που χρηματοδοτούνται στους Δήμους, απλά οι Δήμοι τα υλοποιούν από πίσω από την περιφέρεια. Αυτό ο δημότης δεν το ξέρει. Ο δημότης λοιπόν θα πρέπει να ξέρει ότι πολλά από τα έργα που οι δήμαρχοι και καλά κάνουν και έτσι πρέπει, τα διαφημίζουν ως έργα της περιφέρειάς τους, της περιοχής τους, είναι έργα τα οποία χρηματοδοτήθηκαν
και ξεκίνησαν από την περιφέρεια. Δεν φταίνε δεν φταίνε οι εκάστοτε δήμαρχοι. Δεν φταίνε ούτε οι δήμαρχοι. Όχι, μόνο εμείς. Μόνο εμείς. Δεν φταίνε ούτε οι δήμαρχοι, ούτε ο κόσμος που δεν τα γνωρίζει. Γι' αυτόν τον λόγο λοιπόν είμαστε εδώ για να τα πούμε. Ένα απλό παράδειγμα θα σας πω που έγινε πάρα πολύ πρόσφατα. Ήταν τα 12 εκατομμύρια που δόθηκαν για τους αγρότες, γιατί να μην ξεχνάμε ότι η περιοχή μας κατά κόρον στηρίζεται στο αγροτικό κεφάλαιο. Και 12 εκατομμύρια. Sorry. Και στον τουρισμό. Και στον τουρισμό. Η βάση είναι το αγροτικό. Παραμένει το αγροτικό. Σωστά. Μακάρι να ήμασταν Σαντορίνη. Μακάρι. Ευχόμαστε να γίνουμε Σαντορίνη. Θα κάνει περιφερειακά κάτι. Θα πάει, κάνει περιφερειακά κάτι. Για ποιο απ' όλα. Κάνει για τα πάντα. Κάνει για όλα. Και όταν υπάρχουν ικανά στελέχη, έμπειρα, που γνωρίζουν από καινοτομία, από επιχειρηματικότητα και έχουν έντονη την δραστηριότητα της διεκδίκησης, σίγουρα θα κάνει περισσότερα. Γι' αυτό άλλωστε είμαι και εγώ στο συνδυασμό. Σας έκοψα για τους αγρότες που λέγατε και τα χρήματα τα οποία έδωσε η περιφέρεια. 12 εκατομμύρια θα δοθούν για την ανάπτυξη του αρδευτικού δικτύου στην Ανατολική περιοχή. Επαναξεκινάει, θα έλεγα, εκεί που έχει μπλοκάρει το φράγμα του Μαρμαρά στην. Δυστυχώς είναι πολλά χρόνια αυτό. Ευχόμαστε είχαμε να τελειώσει. Είχαμε οπισθοχώρηση. Είχαμε οπισθοχώρηση. Ήμασταν έτοιμοι για να προχωρήσουμε και να ξέρετε, την ιστορία επικαλεστεί έτσι. Είναι παλιά ιστορία. Καλά, είναι 13-14 χρόνια. Ναι, δηλαδή γνωρίζετε. Τώρα είναι παλιά ιστορία, είναι πολύ δύσκολη ιστορία. Πιστεύω την ότι. Την κάνουμε δύσκολη ή είναι δύσκολη από μόνη τη. Ήταν δύσκολη. Η αλήθεια είναι ότι ήταν δύσκολη. Η αλήθεια είναι αυτή. Ήταν δύσκολη. Ναι, αλλά. Ήταν ένα πολύ ιδιαίτερο έργο και οι εργολάβοι δεν εκτίμησαν προφανώς τη σοβαρότητα του έργου, με αποτέλεσμα αναλάμβαναν και μετά κάνανε βήματα πίσω. Αυτό τι συνέβαινε με αυτό? Χρόνος. Χρόνος και το έργο πήγαινε πίσω. Νομίζω ότι κάπου φαίνεται ότι το έχουμε ξεμπλοκάρει αυτό και πιστεύω ότι στο επόμενο διάστημα θα φανεί και στην πράξη. Πού θα δώσετε γενικότερα την επόμενη των εκλογών προτεραιότητα στην Περιφερειακή Ενότητα Καβάλας, κατάγεστα από τον Δήμο Νέστου, έτσι δεν είναι? Η Περιφερειακή Ενότητα Καβάλας είναι αυτό το οποίο θα υπηρετήσουμε στο 100%, ξεκινώντας από το Στριμώνα και τελειώνοντας τον Νέστο. Ανοιχτά ζητήματα. Συγγνώμη. Ανοιχτά ζητήματα που έχετε να αντιμετωπίσετε σήμερα. Και πρόσφατα είχαμε, ναι, και στην επαρχία Νέστου, η οποία δίνει θέματα. Ναι. Σε ποιο ζήτημα, αναφέρεστε σε κάποιο συγκεκριμένο? Όχι, δεν σας απαντήσω. Σε εκεί που θα δώσετε εσείς προτεραιότητα, γιατί είναι αυτό το οποίο σας ενδιαφέρει άμεσα. Κοιτάξτε, δείτε, ένα από τα πράγματα που με ενδιαφέρουν άμεσα και είχα ενδιαφερθεί και γι' αυτό ακριβώς. Γιατί πολλά λέμε και για τον τουρισμό, τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτά είναι λίγο πιο αόριστα και τα έχουν πει όλοι. Θέλω λίγο να το εξειδικεύσω. Αυτό, γιατί ξέρουμε ότι είστε ένας άνθρωπος ο οποίος στοχεύεται. To the point. Ωραία. Λοιπόν, αυτό που με ενδιαφέρει λοιπόν, πέρα από τα κλασικά ως επιχειρηματίας, ότι θα ασχοληθώ με την επιχειρηματικότητα, το έχω κάνει και στο παρελθόν, σίγουρα θα γίνει και στο μέλλον, είναι ότι θα ήθελα πραγματικά να ασχοληθώ με την πολιτική προστασία. Είναι ένα ζήτημα το οποίο μας καίει, είναι ένα ζήτημα που το έζησα χωρίς, δηλαδή ήταν κάτι ξαφνικό και πραγματικά με σοκάρισε τον προηγούμενο μήνα, ναι, στις φωτιές που είχαμε, όπου έτυχε να βρίσκομαι εκεί και είδα πολλά πράγματα από μέσα αυτή τη φορά, όλοι μας τα έχουμε δει απ' έξω. Πιστεύω ότι πρέπει να ενεργοποιήσουμε τους πολίτες και τους συλλόγους, που αυτή τη στιγμή πολλοί από αυτούς στέκονται μόνο σε κάποια χορευτικά και κάποια πολύ συγκεκριμένες μέρες του Αυγούστου, χορευτικά, ναι, περιλαμβάνουν και ένα εισιτήριο. Α, μάλιστα. Ναι. Θέλετε να πείτε να ενεργοποιηθούμε. Πρέπει να ενεργοποιήσουμε. Να δημιουργηθεί ένας πυρήνας πυρασφάλειας. Βεβαίως. Το ξέρετε πόσο δραστηριοποιημένοι είναι οι άνθρωποι της Νικήσιανης που έχουν κάνει ομάδες πυρασφάλειας και όχι μόνο πυρασφάλειας, γενικής ενεργοποίησης, και τα συγχαρητήριά μου να τους δώσω κιόλας στον αέρα, που είναι όλη τη μέρα έξω, όλη τη μέρα μιλάνε σε ειδικές ομάδες που έχουν φτιάξει σε social media. Και πραγματικά όλους αυτούς πρέπει να τους αξιοποιήσουμε σε κεντρικό επίπεδο αυτή τη φορά. Διότι υπάρχουν πολλοί ανενεργοποιημένοι πολίτες που θα ήθελαν όμως να είναι μέσα. Δεν θα έπρεπε λοιπόν η περιφέρεια να αναλάβει ένα ενεργό κομμάτι σε όλα αυτά? Και το είδαμε. Μπορεί κάτω από την ομπρέλα της να τους συντονίζει, γιατί ακριβώς, χρειάζεται. Κοιτάξτε, υπάρχουν δύο πράγματα. Εκ των έσω εσείς θα είδατε κάποια κενά, κάποιες παραλήψεις. Φυσικά. Φυσικά. Γι' αυτό μιλάτε. Νομίζω υπάρχουν δύο πολύ σημαντικά πράγματα που πρέπει να κάνουμε. Είναι η χρηματοδότηση αυτών και ο συντονισμός. Μόνο χρηματοδότηση
θεωρώ ότι δεν επαρκεί. Μόνο συντονισμός θεωρώ ότι δεν επαρκεί. Και τα δύο μαζί θα φέρουν το τέλειο αποτέλεσμα. Ένα άλλο πολύ σημαντικό πρόβλημα, το οποίο η περιφέρεια τόσα χρόνια το καλύπτει σε πολύ μεγάλο βαθμό, αλλά φέτος κάτι πήγε στραβά και είχε σχέση και με τις καιρικές συνθήκες κυρίως, είναι τα κουνούπια. Τα κουνούπια πραγματικά μας ταλαιπώρησαν. Και δυστυχώς, ενώ ταλαιπωρήθηκε όλος ο νόμος Καβάλας, δηλαδή και η περιοχή της Περάμου και η περιοχή του Νέστου, δυστυχώς στην περιοχή του Νέστου το πρόβλημα ήταν πολύ πολύ μεγαλύτερο. Παρότι έκανε η περιφέρεια. Παρότι έκανε, βεβαίως. Νομίζω όμως ότι επειδή εγώ έχω ασχοληθεί με το θέμα, θα ήθελα να υπενθυμίσω και στους τηλεθεατές ότι το 2006 με 2010 ήμουνα μέσα σε μια ολιγομελή επιτροπή από νομαρχιακούς τότε συμβούλους και είχαμε δράσει πραγματικά μέσα στο πεδίο και τα αποτελέσματα ήταν θεαματικά. Θα έπρεπε λοιπόν, και θα το κάνω αυτό, δεσμεύομαι γι' αυτό, να λάβουμε δράση από την επόμενη μέρα, διότι αυτό το πρόβλημα χτυπάει άμεσα τον τουρισμό όσον αφορά το οικονομικό είναι κομμάτι. Είναι αποθετικό αρκετές φορές για κόσμο. Όχι, είναι αποθετικό κάθε φορά. Σας διαβεβαιώ, ως πολίτης του Δήμου Νέστου, είναι αδύνατο να κυκλοφορήσεις. Είναι αδύνατο να καθίσεις να πιεις ένα καφέ. Είναι αδύνατο μερικές ώρες της ημέρας. Εδώ και στην Καβάλα υπήρξε θέμα. Βεβαίως. Όχλησης στις κουνουπιών. Και στο κέντρο της Καβάλας. Και βεβαίως. Σε σπίτια τα οποία ελευθερές. Δεν μοιάζουν με ρέματα. Βεβαίως. Εντάξει, 8 με 9,5 ώρες ήταν δύσκολες. Δηλαδή, βεβαίως. Και στις ελευθερές, και στην Ελευθερούπολη ακόμα, μέσα στην πόλη. Ναι. Στην Πέραμο. Δηλαδή πράγματα που τα ζήσαμε. Στις Κρινίδες έχουμε ζήσει όλα αυτά. Τι έφταξε. Έφταξε. Η συχνότητα των ψεκασμών, των επιδόσεων. Όχι, έφταξε η συχνότητα. Η αλλαγή του υλικού, του φαρμάκου, οι καιρικές συνθήκες, τι φταίνε. Κοιτάξτε. Γνωρίζετε. Είναι φαντάζομαι πράγματα πολύ. Προσέξτε. Καταρχήν είναι ένα επιστημονικά. Ένα φαινόμενο το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίσουμε καταρχήν επιστημονικά. Και από... όχι στο 100%. Δεν αντιμετωπίζεται στο 100%. Πρέπει να καταλάβουμε, όλοι ότι το κουνούπι είναι μέρος του οικοσυστήματος. Οκ, okay, κατανοητό. Εάν. Εμείς μπορούμε να εμείς, η επιστήμη αλλά δηλαδή, φαντάζομαι μπορεί να εξαφανίσει ενδεχόμενα το κουνούπι. Φανταστείτε τι οικολογική καταστροφή και τι προβλήματα και από πίσω θα δημιουργήσει. Δηλαδή τα κουνούπια φανταστείτε ότι είναι από εκεί που παίρνουν τροφή τα πουλιά. Χωρίς τα πουλιά. Και τα βατράχια. Και τα βατράχια. Χωρίς αυτά δεν γίνονται γονιμοποίηση. Και ούτε... δηλαδή, ναι, υπάρχει... είναι ένα κύκλο. Είναι μια ολόκληρη λυσίδα. Πρέπει λοιπόν εμείς τι να κάνουμε. Πρέπει να μειώσουμε τον πληθυσμό εκεί που είναι ανεκτός και για εμάς και για το οικοσύστημα. Αυτό χρειάζεται επιστημονική μελέτη. Το έχουμε ξανακάνει. Δεν είναι πράγματα που έρχονται από την NASA. Το έχουμε ξανακάνει και θα δεσμεύομαι έναντι και των συμπολιτών μου του Ανατολικού Κομματιού του Νομού, αλλά έναντι και όλων των καβαλιωτών, γιατί είπαμε το πρόβλημα είναι γενικό, να δράσουμε σε αυτό και θα το κάνουμε. Μάλιστα. Δεν απαντήσατε, αν παρένθεση, έχω και την, την υπόσχεση, ναι. Την προχθεσινή του ίδιου του Περιφερειάρχη, ναι. Ότι θα αυξήσει και το κονδύλιο. Α, ωραία. Ναι. Αυτό... έρχεται λοιπόν το ερώτημα για τον κύριο Μέτριο. Αυτό είναι αλήθεια, μπορεί... υπόθηκε. Και αν θα... αναθεωρήσει κάποια πράγματα σε όλη την περιφέρεια για την ερχόμενη πενταετία, γιατί είναι 5 χρόνια. Προφανώς. Γιατί να μην αναθεωρήσουμε. Είμαστε και μπορούμε να ελιχθούμε και μπορούμε να δράσουμε την ώρα που πρέπει, όταν πρέπει, στα προβλήματα που παρουσιάζονται και ενδεχόμενα να μην τα έχουμε σκεφτεί ούτε σήμερα. Μάλιστα. Κύριε Ζεσίμου, γιατί Χρήστο Μέτριο, γιατί μια περιφερειακή αναγέννηση, γιατί Παύλο Ζεσίμου, κοιτώντας την κάμερα, κοιτώντας τους πολίτες, τους δημότες και τους πολίτες της ευρύτερης περιφερειακής ενότητας Καβάλας. Χρήστο Μέτριο, διότι έχει αποδείξει και αυτό μπορεί να φανεί και, στην ιστοσελίδα της νέας περιφερειακής ενότητας που έχει όλα τα έργα, αλλά μπορεί να οι πολίτες με καλή θέληση, αυτοί που έχουν την καλή θέληση, μπορούν να δουν τα έργα, υπάρχουν τα έργα, είναι εδώ, μπορούμε να βελτιώσουμε την κατάσταση, θα τη βελτιώσουμε την κατάσταση. Την επόμενη πενταετία το ΕΣΠΑ θα είναι διπλάσιο, όπως σας είπα, και είμαστε αυτοί που ξέρουμε να το εκμεταλλευτούμε και θα το κάνουμε. Περάσαμε μία δύσκολη τετραετία, εκ των οποίων να σας υπενθυμίσω, τα 2-2,5 χρόνια περιελάμβαναν τον κορονοϊό. Σε εκείνη την περίπτωση, η μοναδική, όχι μοναδική, η πρώτη όμως περιφέρεια, η οποία έδωσε τόσα χρήματα σε τόσους δικαιούχους για τη ζημιά που υπεστήκαμε, την οικονομική, από τον κορονοϊό, ήταν η περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Ήταν όμως τόσο μεγάλο όλο αυτό το project,
που μερικές φορές για μερικούς κλάδους καθυστέρησε λίγο. Αυτό δημιούργησε κάποια προβλήματα. Γι' αυτό είμαστε εδώ, για να μαθαίνουμε από τα λάθη και να προχωρήσουμε. Όμως, η αλήθεια είναι ότι την τετραετία που πέρασε η περιφέρεια ήταν παρούσα. Και αν θυμάστε, η περιφέρεια κάποτε ήταν η τελευταία περιφέρεια της Ευρώπης. Τώρα δεν είναι. Κάποιοι βοήθησαν σε αυτό. Και σήμερα επιστρατεύεστε για μια ακόμη φορά, μετά από μια διακοπή κάποιων ετών. Δεν ήταν εύκολη η διαδικασία, το ζέσταμα γενικότερα της μηχανής, αλλά τα καταφέρατε περίφημα. Τα κοινά νομίζω δηλώνετε ικανοποιημένος από την προεκλογική. Κοιτάξτε, εγώ δηλώνω ικανοποιημένος καταρχήν από την ανταπόκριση του κόσμου. Και χαίρομαι πάρα πολύ και τους ευχαριστώ όλους. Εύχομαι αυτό βέβαια να μου το σωθεί στο... Να αποτυπωθεί και στην κάλπη. Ναι, στην κάλπη. Για το βράδυ εδώ θα είμαστε και μην μείνετε με τα λίμωνο. Δεν πειράζει. Εγώ έχω πιστοσύνη. Εγώ σε όλους τους συμπολίτες είπα ότι καταρχήν θέλω την εκτίμηση και την αγάπη τους. Είναι πολλές φορές, ξέρετε, που συναντάμε, γιατί τώρα μπήκαμε στην τελική ευθεία, συναντάμε ανθρώπους που πραγματικά δεν μπορούν να σε ψηφίσουν. Σε εκτιμούν, δεν μπορούν. Είτε γιατί είναι πολύ εξαιρετικά πιστά σε κάποιον άλλο ιδεολογικό χώρο, είτε γιατί έχουν κάποιο συγγενή κτλ. Και πρέπει να ακολουθήσουν άλλο δρόμο. Εκεί λοιπόν χαίρομαι πάρα πολύ, Κυριακή, γιατί με εκτιμούν. Τη δεύτερη Κυριακή. Τη δεύτερη Κυριακή. Ποια είναι η δεύτερη Κυριακή? Ποιο σας είπε ότι δεν θα τελειώσουμε την πρώτη Κυριακή? Εγώ κοιτάω λίγο τα δεδομένα και βλέπω ότι ο συνδυασμός μας είναι εξαιρετικός και στις πέντε περιφέρειες, στις πέντε περιφερειακές ενότητες. Είναι εξαιρετικός. Η αλήθεια είναι, όταν μου λέγανε ότι εμείς θα προσπαθήσουμε για την πρώτη Κυριακή για το 43%. 43-1. Ναι, το 43-1. Ήμουνα λίγο επιφυλακτικός. Τώρα πλέον μπορώ να εκφράσω την αισιοδοξία. Άρα μετά δηλαδή την επαφή με τον κόσμο θεωρείτε ότι το 43-1 το έχετε, άρα δεν χρειάζεται. Κοιτάξτε να δείτε, αν κρίνουμε και τη συμπεριφορά, αυτό που εσείς περιγράψατε πριν, που έγινε δημόσια στα ρίζια του Εύρου, πού έγινε αυτό, αν θυμάμαι καλά προηγουμένως. Στη Δαδιά του Εύρου, που ήταν ευθεία επίθεση κατά πάντων, ακόμα και μεταξύ όλων, τέλος πάντων, ό,τι υπήρχε. Ευθεία επίθεση σημαίνει ότι κάπου χάθηκε το μέτρο. Αυτό δηλώνει ότι εμείς μάλλον πηγαίνουμε καλά. Κύριε Ζεσίμου, να σας ευχαριστήσουμε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Καλή δύναμη, καλή επιτυχία. Είναι κρίμα που δεν μπορούσαμε να τα πούμε τις προηγούμενες μέρες, διότι ο νόμος μας περιόριζε σε μία μόνο εμφάνιση. Αυτό, εντάξει, τι να κάνουμε, θα έχουμε τη δυνατότητα. Εγώ θα ήθελα πολλά να σας πω πάντως και πολλά από αυτά τα έχω πει και... Κατηδίαν, πού? Καλά, κατηδίαν είναι το χαρακτηριστικό μου και αυτό που θέλω να τα λέω κατηδίαν σε έναν προς έναν. Δυστυχώς είναι λίγες ημέρες, πολύς ο κόσμος που πρέπει να απευθυνθώ, άρα εσείς κάνετε μια πολύ καλή δουλειά γι' αυτό. Και δυστυχώς θα πω και τα μέσα, τα social media, τα οποία, λέω, γιατί λέω δυστυχώς, γιατί πάντα προτιμώ το face-to-face contact με τους ισχύει αυτό. Με τους ψηφοφόρους. Και μην λαμβάνετε σοβαρά υπόψη τα χεράκια και τις καρδούλες, γιατί δεν ξέρουμε αν θα αποτυπωθούν αυτά στην κάλπη. Δεν πειράζει, αρκεί που έχω εγώ την εκτίμηση. Εμένα με ενδιαφέρει. Είστε νέος άνθρωπος, γι' αυτό μιλάω έτσι, αλλιώς. Εγώ έχω δείξει. Μάμορ, και εσύ με τα like και τα μου αρέσει. Μπράβο. Εγώ καταγίνομαι, άλλοι καταγίνονται. Λοιπόν, εγώ έχω δείξει την διεκδικητικότητά μου, έχω μιλήσει και για τα προβλήματα που πρέπει άμεσα. Την εκδικητικότητα ή την εκδικητικότητα. Καμία εκδικητικότητα προς κανέναν. Αντιθέτως θα ήθελα. Δεν είστε, γιατί άλλοι είναι. Όχι, κοιτάξτε, εγώ έχω εκφραστεί και στο παρελθόν από το δικό σας το κανάλι ναι. Και είπα ότι την επόμενη μέρα όλοι οι συμμετέχοντες σήμερα θα πρέπει μαζί. Είναι πολλοί που έχουν ικανότητες. Δεν είμαι ούτε μόνο εγώ, ούτε μόνο εμείς στη δική μας παράταξη. Έτσι. Υπάρχουν και άλλοι και το ξέρουν, το έχω πει και δημόσια. Όσοι παραμείνουν. Που έχουν δυνατότητες και πρέπει να σε εκμεταλλευτούμε για το καλό των πολιτών. Καταρχήν της Καβάλας και φυσικά της Περιφέρειας. Κύριε Ζησίμου, σας ευχαριστούμε θερμά. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Ευχαριστώ, εγώ. Ευχαριστώ πολύ. Τι να τάσσα θα τη βάλουμε, τι γίνει τώρα. Πάμε σε διαφημίσεις και μετά πάμε σε ένα χαρτοπόλεμο ή προς το τέλος, έτσι για το φινάλε. Ναι, αυτό το φινάλε, ναι. Διαφημίσεις.